Επανέρχεται στο προσκήνιο η διευκόλυνση των 120 δόσεων, κάτι που ζητάει τόσο η κοινωνία όσο και η επιχειρηματικότητα. Ασφαλώς και πρέπει να επανέλθουν 120 δόσεις, διότι η περίοδο που περνάμε είναι πολύ κρίσιμη. Η αύξηση του ενεργειακού κόστους έχει γονατίσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους πολύ μικρές επιχειρήσεις, όπως και τους αυτοαπασχολούμενους. Αυτό σημαίνει ότι έχουν συσσωρευτεί χρέη στις εφορίες και στα δημόσια και στα ασφαλιστικά ταμεία. Πρέπει να επανέλθουν οι 120 δόσεις όχι μόνο για αυτούς που έχουν χάσει τις ρυθμίσεις, αλλά να κοιτάξει η κυβέρνηση και να αναθεωρήσει τη θέση της, να ξαναενταχθούν, να ξανακάνει τον νόμο όπως είχε γίνει ο νόμος Κατρούγκαλου το 2016, με όλες αυτές τις απαλλαγές των πρόσθετων χρεών, των εισφορών, να ξαναενταχθεί κόσμος στις 120 δόσεις. Οι συνθήκες που επικρατούν τους τελευταίους μήνες κάνουν επιβεβλημένη την επιστροφή στις 120 δόσεις. Με τον τρόπο αυτό οι επιχειρήσεις θα μπορέσουν να λάβουν και ενημερότητα και κατ' επέκταση να συμμετάσχουν σε διάφορα προγράμματα. Λόγω του πολέμου και λόγω της αύξησης του ενεργειακού κόστους κάθε επιχείρησης, καταλαβαίνετε ότι ο κάθε επαγγελματίας θα πληρώσει το ρεύμα του που είναι δυσβάσταχτο παρά να δώσει στην εφορία ή στον ΕΦΚΑ. Από εκεί και πέρα, τίθεται και ζήτημα για την ενημερότητα κάποιων επιχειρηματιών. Θα μπορέσουν με τον τρόπο αυτό να είναι ενήμεροι και να συμμετέχουν και σε κάποια προγράμματα ενδεχομένως. Βεβαίως, αν μπορέσουν και μπουν και ενταχθούν στις 120 δόσεις με ευνοϊκούς όρους, όπως είπαμε, να κοπούν δηλαδή πανωτόκια και όλα αυτά που είναι περιττά, γιατί εδώ γίνεται το εξής, ιδιαίτερα στον ΕΦΚΑ, το κράτος τοκίζει ποια χρήματα, τα δικά μας, τις εισφορές. Που δίνουν τη στοκίζη. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα δει, να αναθεωρήσει τη θέση της η κυβέρνηση και να ξανακάνει οπωσδήποτε τις 120 δόσεις. Πάντως ο Σεπτέμβριος προμηνύεται δύσκολος και αυτός είναι και ο λόγος που θα πρέπει να επισπευστεί η εφαρμογή. Ναι, πολύ δύσκολο. Καταρχήν υπάρχει το ράλι αύξηση των τιμών στα πάντα. Σούπερ μάρκετ, τα πάντα. ΔΕΗ, όλη η ενέργεια, πετρέλαια, καύσιμα και βλέπω ότι ανεβαίνουν καθημερινώς. Τα καύσιμα, να σας πω ότι σήμερα που είναι και επιδοτούμενο στο δηληστήριο, έχει φτάσει το πετρέλαιο 2,20. Οπότε από εκεί και πέρα είναι πολύ δύσκολες συνθήκες οι οποίες διαμορφώνεται και για τον επιχειρηματία αλλά και για τον ιδιώτη, έτσι. Πολύ δύσκολες συνθήκες, είναι θέμα επιβίωσης. Υπάρχει λοιπόν και αυτό το να μην μπορούν να πάρουν μια ενημέρωση ή να μην μπορεί ο επιχειρηματίας να συμμετέχει σε ένα πρόγραμμα λόγω ενημέρωσης κτλ. Αυτό πρέπει να το δούμε. Αλλιώς, δυστυχώς, θα κλείσουν πολλές επιχειρήσεις.